Ωραία. Θες να ξεκινήσεις εσύ, να ξεκινήσω εγώ? Πώς θες να το πάμε? Ξεκίνα εσύ να πούμε εμείς τις απόψεις μας, ποιο είναι το αγαπημένο μας κοινωνικό δίκτυο και μετά ακούμε και τις απόψεις των παιδιών, όποιος θέλει να μιλήσει. Ναι, ωραία. Να πω έτσι 2 λόγια. Εγώ είμαι ο Βόρβορος, είμαι στα κρύπτο από το 2015. Έχω συνεργαστεί με 2.000 κρυπτονομίσματα και έχω ένα κρυπτοσέρβερ εκεί όπου συζητάμε με τα παιδιά για διάφορα θέματα, για διάφορα νομίσματα και οτιδήποτε τους απασχολεί. Τώρα, από κοινωνικά δίκτυα χρησιμοποιώ μόνο το Twitter, επειδή ξέρω ότι οι μεγαλύτερες κοινότητες κρυπτονομισμάτων βρίσκονται στο Twitter και εκεί γίνεται κυρίως όλη η δουλειά. Αλλιώς δεν θα είχα ούτε αυτό. Έτσι. Πώς σου φαίνεται το καινούριο όνομα, το X? Το X, ωραίο όνομα, πετυχημένο είναι, εντάξει. Ο Elon είναι λίγο τρελάκιας, αγοράζει και τον Dogecoin σαν τρελός που είναι, μια χαρά θα πάνε όλα, εντάξει. Εγώ το συχαίνω με το X, δηλαδή στο μυαλό μου για πάντα θα είναι το Twitter. Δεν μπορώ να το συνηθίσω καθόλου. Μου έκανε μεγάλη εντύπωση το ότι άλλαξε το όνομα, γιατί χαλάσει όλο το brand, ας πούμε. Δηλαδή, υπάρχει λόγος. Τι είναι το... Δεν τον νοιάζει τον Elon το brand, τον νοιάζει τι θα κάνει από εδώ και πέρα. Αφού δεν το έχει φτιάξει αυτός μέχρι εδώ, δεν τον ενδιαφέρει. Καταλαβαίνεις όμως ότι δουλεύει σαν διαφήμιση κάπως όλο αυτό, έτσι. Δηλαδή, ναι. Ένα όνομα δηλαδή παραμένει, ας πούμε. Και το ξέρει ο κόσμος. Βέβαια, απ' την άλλη έφυγε η ρετσινιά με όλους τους δικαιωματιστές και όλα αυτά τα προβλήματα που είχε παλιότερα. Με την παλιά διαχείριση που θυμάστε το Twitter Gate τι είχε γίνει τότε. Ναι. Εσύ ποια κοινωνικά δίκτυα χρησιμοποιείς? Εγώ είμαι στο Twitter πολύ λίγο. Εντάξει, περισσότερο διαβάζω, γιατί όπως είπες, οι περισσότερες κρυπτοκοινότητες είναι στο Twitter και εκεί μαθαίνεις δηλαδή τα νέα, τις ανακοινώσεις, όλες οι σοβαρές πλατφόρμες ανανεώνουν το Twitter στο συνέχεια και βγάζουν εκεί ό,τι θέλουν δηλαδή να γίνει γνωστό παρά έξω. Οπότε αυτός είναι και ο λόγος που το χρησιμοποιώ. Περισσότερο διαβάζω παρά να κάνω εγώ post, να γράφω τις δικές μου απόψεις. Κι εγώ. Αλλά νιώθω δηλαδή ότι το Twitter είναι το καλύτερο μέσο που υπάρχει αυτή τη στιγμή για να μάθεις γρήγορα τι συμβαίνει στον κόσμο. Δηλαδή, υπάρχει και το Facebook και το Instagram και δεν ξέρω τι, το LinkedIn είναι περισσότερο για επαγγελματικούς σκοπούς, αλλά σαν το Twitter με αυτό το πράγμα ότι θα μπω και θα μάθω τα τρέχοντα νέα, τι συμβαίνει τώρα, τις εξελίξεις, δεν το έχω βρει πουθενά άλλο. Ναι, και θεωρώ ότι έχει και λιγότερη λογοκρισία σε γενικές γραμμές πάντα, έτσι. Έχει λιγότερη λογοκρισία. Αλλά αυτό δεν το ξέρω. Αλλά για παράδειγμα, ακόμα και τη Eurovision, εγώ ξεκίνησα να χρησιμοποιώ το Twitter, βασικά παλιά, επειδή τη μέρα που έβλεπα τη Eurovision έμπαινα στο Twitter και έβλεπα τι έγραφαν οι άλλοι, που συνήθως ήταν απίστευτα σχόλια. Ναι, έτσι. και εμένα με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Με ενδιαφέρει οι αγώνες, η Eurovision. όταν παίζεται ένας κάθε αγώνας. μέρα, κάθε χρόνο παρακολουθώ Eurovision ανελιπώς, ξέρεις, τέτοιος είμαι. Ένα μάτς, ρε παιδί μου, όταν γίνεται, όταν παίζεται real time, δεν υπάρχει καλύτερο. Πού θα πας, στο Twitter, θα μπει το goal, θα το σχολιάσουν. Ναι, αυτό εννοώ, έχει δηλαδή, μια μεσότητα. τον παλμό της στιγμής. Ναι. Αυτό, ναι. Έχει μια μεσότητα, ακριβώς, πολύ σωστά. Ναι. Εντάξει, κάθε κοινωνικό δίκτυο φαντάζομαι έχει και το κοινό του, έχει και τη λογική του. Στο Facebook δεν πολύ μπαίνω. Έχω εκεί συγγενείς που παππούδες, θείες, θείους. Κοίτα να δεις, που προσφέρει. Έχει γίνει ένας διαχωρισμός. Δηλαδή το Facebook είναι για τους boomer, για τους πολύ μεγάλους. Το Twitter είναι για κάπως μεσήλικες και το Insta, ας πούμε, είναι για τα παιδάκια. Κάπως και το TikTok. Κάπως έτσι τα έχω στο μυαλό μου, ας πούμε. Σε γενικές γραμμές νομίζω ισχύει αυτό. Σε γενικές γραμμές πάντα έτσι. Ναι. Εντάξει. Τέλος πάντων, πάμε λίγο στα δικά μας τώρα. Για τη λογοκρισία που είπες. Ναι. Τι σκέφτεσαι, πώς το βλέπεις? Πώς το βλέπω, ότι δεν θα πρέπει πουθενά να υπάρχει λογοκρισία. Κατά τη γνώμη μου δεν θα πρέπει πουθενά να υπάρχει λογοκρισία. Στο Twitter, αν και ο Elon λέει ότι δεν θα λογοκρίνει και free speech και δεν ξέρω τι, εγώ θυμάμαι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Όταν έγιναν οι εκλογές στην Τουρκία, πότε ήτανε, πέρυσι, κάποια στιγμή, αφού δηλαδή είχε αναλάβει ο Elon το Twitter,
ουσιαστικά λογόκρινε αυτός που μιλούσαν ανάποδα από τον, μην πούμε και το όνομά του, ξέρω εγώ, τον τρέχοντα πρόεδρο της Τουρκίας. Μάλιστα. Δηλαδή την αντιπολίτευση τη Και- φήμωσε. Γιατί τον παρακάλεσε η κυβέρνηση προφανώς Κοίτα, και γενικά το έκανε. όταν υπάρχουν κεντροποιημένες πλατφόρμες που μπορούν να ασκήσουν τέτοιου είδους έλεγχο, θα υπάρχουν τέτοια προβλήματα γενικότερα. Απλά νομίζω είναι λιγότερα από άλλες πλατφόρμες. Αυτό ήθελα πιο πολύ να θίξω. Και πάμε στα αποκεντρωμένα, ας πούμε, μετά, έτσι, αν θέλουμε. Ελευθερία πλήρη. Για πες, έχεις ετοιμάσει λίστα, κοίταξες κάποια αποκεντρωμένα κοινωνικά δίκτυα. Τι υπάρχει εκεί Θα έξω? σου πω πρώτα κάποια άλλα πράγματα που έχω σημειώσει εδώ, θέλω να συζητήσουμε. Γενικότερα κάποια θέματα των κοινωνικών δικτύων, έτσι. Τα κοινωνικά Μμμ. δίκτυα προσφέρουν πολλά ωφέλη, αλλά υπάρχουν και πολλές αρνητικές πτυχές που έχουν προκαλέσει ανησυχία στην κοινωνία. Οι χρήστες συχνά μοιράζονται προσωπικές πληροφορίες χωρίς να συνειδητοποιούν τις συνέπειες και μερικές φορές εκτίθονται σε κίνδυνο, όπως παράδειγμα δείχνουν τη θέση τους ή ανεβάζουν φωτογραφίες από τα παιδιά τους κτλ. Οι πληροφορίες των χρηστών μπορούν να χρησιμοποιηθούν για διαφημίσεις, για παρακολούθηση ή ακόμα και για κακόβουλους σκοπούς. Δηλαδή, μπορείς πολύ εύκολα από τα κοινωνικά δίκτυα να παρακολουθήσεις τι κάνει κάποιος άλλος, αν είναι φίλος σου ή αν τον ακολουθείς ή αν είναι δημόσιο το προφίλ. Οι αλγόριθμοι λοιπόν των κοινωνικών δικτύων προσαρμόζουν τη ροή πληροφοριών στις προτιμήσεις του χρήστη, δημιουργώντας έτσι ένα φίλτρο που παραμορφώνει την αντίληψη του χρήστη για τον πραγματικό κόσμο. Άρα λοιπόν εσύ μπορεί να είσαι σε συγκεκριμένες ομάδες ατόμων και να παρακολουθείς συγκεκριμένα πράγματα και από αυτό να διαμορφώνεται όλη σου η κοσμοθεωρία, ας πούμε. Επηρεάζουν λοιπόν τους ανθρώπους πάρα πολύ αυτά που διαβάζουν στα κοινωνικά δίκτυα και που βλέπουν. Τα κοινωνικά δίκτυα μπορούν να διαδίδουν εύκολα ψευδείς ή παραπλανητικές πληροφορίες και ειδήσεις που επηρεάζουν, όπως είπαμε και πριν, την κοινή γνώμη. Και με τα βίντεο τεχνητής νοημοσύνης μπορείς να φτιάξεις εύκολα ένα βίντεο με χιλιάδες, ας πούμε, νεκρά παιδιά, το οποίο είναι ψεύτικο, αλλά μοιάζει με αληθινό. Έτσι. Έχουμε δει τώρα με τον πόλεμο τι έγινε εκεί στη Γάζα και όλα αυτά. Οι μεν λένε ότι είναι αληθινά τα βίντεο, οι άλλοι λένε ότι είναι ψεύτικα, ότι είναι τεχνητή νοημοσύνη, ότι είναι πληρωμένοι ηθοποιοί, οτιδήποτε. Οι άνθρωποι επίσης μπορεί να εξαρτηθούν από τα κοινωνικά δίκτυα, προκαλώντας επιπλέον ψυχολογικά προβλήματα σε μια εποχή που το άγχος και η κατάθλιψη κυριαρχεί. Οι πλατφόρμες λοιπόν αυτές μπορούν επίσης να ενθαρρύνουν τη διάσπαση και την πολιτική πόλωση. Αυτό που έλεγες πριν με τον Ερντογάν, διαιρώντας την κοινωνία και δημιουργώντας εχθρούς ή φημώνοντας την αντιπολίτευση κτλ. Υπάρχουν λοιπόν πολλές ανησυχίες για τον τρόπο με τον οποίο τα κοινωνικά δίκτυα μπορούν να επηρεάσουν τις πολιτικές διαδικασίες και τις εκλογές μέσω της διάδοσης ψευδών ειδήσεων και της επιρροής στις απόψεις των ψηφοφόρων. Οι κεντρικές αρχές που διαχειρίζονται τα κοινωνικά δίκτυα συχνά συγκεντρώνουν μεγάλες ποσότητες δεδομένων, δημιουργώντας ανησυχίες για τον έλεγχο που ασκούν. Τα κοινωνικά δίκτυα μπορεί να έχουν μια πλήρη εικόνα για το τι σου αρέσει, από το ποια διαφήμιση κοίταξες παραπάνω, ποια διαφήμιση πάτησες, πού πάτησες like, δηλαδή για να δουν πολιτικά τι σε ενδιαφέρει, στην καθημερινότητά σου τι κάνεις. Σε πολλές από αυτές τις πλατφόρμες μπορεί να θα έχεις δηλώσει ημερομηνίες γέννησης, τι δουλειά κάνεις, πού μένεις. Έτσι κάποιοι ζουν όλη τους τη ζωή διαδικτυακά. Ή εκθέτουν πάρα πολλά στοιχεία για τον εαυτό τους. Στην ουσία λοιπόν γνωρίζουν τα πάντα για τις χώρες και τους πολίτες. Από το τι ρούχα φοράνε μέχρι το αγαπημένο τους άρωμα, τι φαγητό φάγανε, τι ψηφίζουν, από τα πιο μικρά μέχρι τα πιο μεγάλα. Και χρησιμοποιούν και trackers, έτσι, δηλαδή εκτός από τα στοιχεία που δίνουν οι ίδιοι οι χρήστες, τα περισσότερα social media που ξέρουμε χρησιμοποιούν τεχνολογίες με cookies, δεν ξέρω κι Ναι. εγώ τι άλλο, και παρακολουθούν τις κινήσεις τους, τις κινήσεις που κάνεις στο browser και αφού φύγεις από αυτό το κοινωνικό δίκτυο. Γιατί προφανώς θέλουν να ξέρουν τι κοιτάς στο ίντερνετ, γιατί Βεβαίως. εννοείται ότι αυτό είναι το core business τους, έτσι βγάζουν λεφτά. Υπήρχε, Ξέρουν τι σε ναι, ενδιαφέρει και σου πουλάνε διαφημίσεις. Σου δείχνουν αυτά τα πράγματα που θες να ναι. αγοράσεις και αντίστοιχα παίρνουν έσοδα από τις διαφημίσεις. Οπότε εσύ είσαι το προϊόν εκεί. Ναι, όταν κάτι είναι δωρεάν, εσύ είσαι το προϊόν γενικά. Αυτό είναι η Ναι. ιδέα, έτσι. Και αν θυμάσαι, υπήρχε και ένα περιστατικό που κάτι είχε πάθει η σύνδεση με τα cookies αυτή που περιγράφεις και δεν δουλεύαν οι ιστοσελίδες. Και ήταν τι αυτό. Ήταν αυτή η σύνδεση που έχουν με το Facebook, η τόσο βαθιά σύνδεση που υπάρχει από πίσω.
Λοιπόν, για να συνεχίσω τώρα. Είπαμε, οι κεντρικές αρχές γενικότερα που ελέγχουν πράγματα μπορούν να επιβάλλουν περιορισμούς στην πρόσβαση ή στη διανομή των πληροφοριών, επηρεάζοντας την ελευθερία του τύπου και την πολιτική συζήτηση. Έχουμε λοιπόν υπερβολική εξουσία των μεγάλων εταιριών τελικά, που σημαίνει ότι λίγες μεγάλες εταιρείες έχουν υπερβολική εξουσία στην παροχή υπηρεσιών και τη διαμόρφωση του διαδικτύου, αλλά και τη διαμόρφωση της κοινής γνώμης. Αυτά τα προβλήματα αναδεικνύουν τη σημασία της συζήτησης και της αναζήτησης λύσεων για τη βελτίωση της ασφάλειας, της ιδιωτικότητας και της δημοκρατικής λειτουργίας σε αυτούς τους χώρους. Και εδώ είναι που έρχονται τα κρύπτο να λύσουν κάποια από τα παραπάνω προβλήματα. Τα παραπάνω προβλήματα εμφανίζονται με το να έχεις εξαφανίζονται με το να έχεις δίκαια και αποκεντρωμένα κοινωνικά δίκτυα. Οι αποκεντρωμένες πλατφόρμες έχουν πολλά πλεονεκτήματα σε σχέση με τις συμβατικές κεντροποιημένες πλατφόρμες κοινωνικής δικτύωσης. Είναι πιο ανθεκτικά στη λογοκρισία, επειδή δεν υπάρχει κεντρικός φορέας που ρυθμίζει το δημοσιευμένο περιεχόμενο ή το καταργεί. Οι χρήστες έχουν επίσης περισσότερο έλεγχο στα δεδομένα τους και μπορούν να αποφασίσουν πώς θα χρησιμοποιηθούν αυτά, με ποιον θα μοιραστούν, χάρη στην αποκεντρωμένη φύση αυτών των συστημάτων. Τα αποκεντρωμένα μέσα κοινωνικής δικτύωσης είναι μια ταχαίως αναπτυσσόμενη τάση στην αγορά. Αυτές οι πλατφόρμες προσφέρουν αυξημένη ιδιωτικότητα, ασφάλεια και ένα πιο ανοιχτό και δημοκρατικό διαδικτυακό περιβάλλον. Επιπλέον, πολλές από αυτές τις πλατφόρμες προσφέρουν ανταμοιβές στους χρήστες για τη δημιουργία και την επιμέλεια περιεχομένου, το οποίο μπορεί να πληρωθεί σε κρυπτονομίσματα. Καθώς η αγορά συνεχίζει να εξελίσσεται, θα πρέπει να περιμένουμε να δούμε περισσότερες αποκεντρωμένες πλατφόρμες τέτοιες να εμφανίζονται, προσφέροντας στους χρήστες ακόμη περισσότερο έλεγχο της διαδικτυακής τους εμπειρίας. Ωστόσο, και τα αποκεντρωμένα κοινωνικά δίκτυα μπορούν να αντιμετωπίζουν ορισμένα προβλήματα. Ανάμεσα στα πιθανά προβλήματα των αποκεντρωμένων δικτύων συγκαταλέγονται τα εξής. Ένα παράδειγμα είναι, ότι μπορεί όποιος θέλει να ανεβάσει, πολύ άσχημο περιεχόμενο, χωρίς να κρυθεί, χωρίς να μπορεί αυτό το πράγμα να κατέβει από εκεί. Έτσι, μιλάμε, για υλικό παιδικής πορνογραφίας ή κάτι πολύ άσχημο, γκορ που λένε, βία πράγματα κτλ. Είναι δίκοπο μαχαίρι, λοιπόν, κάπως η απόλυτη ελευθερία στα κοινωνικά δίκτυα. Λοιπόν, η υιοθέτηση αποκεντρωμένων κοινωνικών δικτύων μπορεί να είναι αργή, καθώς οι χρήστες συνήθως συνδέονται στα ήδη δημοφιλή κεντρικά δίκτυα. Όπου είναι όλοι σου οι φίλοι και οι γνωστοί σου, εκεί θα πας να μπεις, σε αυτό το κοινωνικό δίκτυο. Γι' αυτό βλέπουμε, ότι οι boomers και οι μεγαλύτερες ηλικίες είναι στο Facebook, ή τα πολύ νέα παιδιά είναι στο TikTok κτλ. Να πω κάτι μακάβριο. Ναι. Σε 10-20 χρόνια το Facebook θα έχει περισσότερους χρήστες που έχουν πεθάνει παρά ενεργούς. Ναι. Κοίτα, θεωρώ το Facebook είναι μια πλατφόρμα που αργοπεθαίνει. Δεν είναι αυτό που ήταν κάποτε. Λοιπόν, συνεχίζω. Επειδή η εξουσία και ο έλεγχος είναι διασπασμένοι, μπορεί να είναι δυσκολότερο να ανιχνευτεί και να αντιμετωπιστεί αυτό κακόβουλο περιεχόμενο. Ή μπορεί να μην μπορεί να κατέβει καν αν είναι μόνιμα αποκεντρωμένο για πάντα κάπου, αποθηκευμένο. Η προστασία της ανωνυμίας μπορεί να οδηγήσει σε υπερβολική ανωνυμία, δημιουργώντας περιβάλλον για παράνομες δραστηριότητες. Η έλλειψη κεντρικής αρχής μπορεί να δυσκολεύει την αποτελεσματική επιβολή κανόνων και συνθηκών χρήσης. Είναι σημαντικό επίσης να σημειωθεί ότι αυτά τα προβλήματα ενδέχεται να ξεπεραστούν, καθώς η τεχνολογία εξελίσσεται. Τα αποκεντρωμένα κοινωνικά δίκτυα συνεχίζουν να αναπτύσσονται και να προσαρμόζονται, προσπαθώντας να επιλύσουν αυτά τα προβλήματα και να προσφέρουν μια βιώσιμη εναλλακτική στα κεντρικά κοινωνικά δίκτυα, στα κεντρικά ελεγχόμενα κοινωνικά δίκτυα. Στα αποκεντρωμένα κοινωνικά δίκτυα χρειαζόμαστε τεράστια ταχύτητα συναλλαγών λόγω του τεράστιου αριθμού των αναρτήσεων και των δραστηριοτήτων που γίνονται συνεχώς. Άρα πρέπει να βρούμε κάποιο δίκτυο κρυπτονομίσματος, να το στήσουμε που θα είναι φθηνό και γρήγορο. Επίσης, χρειαζόμαστε τεράστια δημοσιότητα, ώστε να έρθει ο κόσμος και να χρησιμοποιήσει τα δίκτυα αυτά. Αυτά σε γενικές γραμμές ήθελα να πω. Είναι δίκοπο μαχαίρι, λοιπόν, λίγο τα πολύ αποκεντρωμένα, τα υπεραποκεντρωμένα, τα πάρα πολύ ελεύθερα. Για πες. Ωραία. Εγώ βασικά ένα χρησιμοποιώ και μπορώ να μιλήσω και γι' αυτό αργότερα και είναι το Noster. Δεν ξέρω αν έχεις δει, αν έχεις δοκιμάσει κάποια. Δηλαδή, στο παρελθόν δοκίμασα να φύγω από το Twitter. Δοκίμασα, το Mastodon. Δεν έβγαλα άκρη. Μου φάνηκε, ίσως δεν βρήκα
ανθρώπους να ακολουθήσω που έχουν κοινά ενδιαφέροντα με μένα. Μου φάνηκε πολύ δύσχριστο, μου φάνηκε πολύ περίεργο, δεν το παράτησα. Μετά ήρθε αυτό το Blue Sky, δεν ξέρω αν... που επίσης δεν είναι αποκεντρωμένο, είναι ένα όμως εναλλακτικό κοινωνικό δίκτυο και μάλιστα το υποστηρίζει αυτός ο Jack Dorsey που έφτιαξε το Twitter, έτσι. Μετά υπάρχει το άλλο, το Threads, δεν ξέρω αν το δοκίμασε κανείς, που είναι από το Meta. Το Facebook. Ναι. Νομίζω είναι και στην Ευρώπη τώρα αυτό διαθέσιμο, γιατί στην αρχή ξεκίνησε μόνο από Αμερική. Αυτό δεν το έχω δοκιμάσει, αλλά και πάλι έχει το Facebook, έχει η Meta το Instagram, δηλαδή έχει από εκεί το κομμάτι του TikTok με τα short και αυτά, και τώρα ήθελε και κάτι αντίστοιχο με το Twitter, οπότε έφτιαξε και το Threads. Αλλά και πάλι είναι ένα άλλο παρακλάδι μιας εταιρείας. Οπότε ποια είναι η εναλλακτική? Εγώ πιστεύω ότι ο κόσμος που πραγματικά ενδιαφέρεται έτσι να βρει μια κοινότητα, σιγά σιγά θα πάει και σε αποκεντρωμένα δίκτυα, ειδικά αυτοί που ενδιαφέρονται για κρυπτονομίσματα. Και είχα δει 2-3, ας πούμε, το Lens Protocol, άκουσα πρώτο, δεν ξέρω αν το έχεις Ακουστά, ακουστά. ναι. Δεν έχω χρησιμοποιήσει εγώ κανένα βέβαια, αλλά ξέρω τις γενικές Αυτό το αρχές Lens που Protocol, διέπουν, ας πούμε. εγώ ήθελα. Ναι, εγώ ήθελα να το χρησιμοποιήσω, νομίζω είναι στο Polygon αυτό. Δηλαδή μπορείς να συνδέσεις ένα πορτοφόλι, άρα μιλάμε για ιδιωτικά και δημόσια κλειδιά, και με αυτό το πορτοφόλι να χτίσεις την persona σου, ας πούμε, στο κοινωνικό δίκτυο. Και αυτό το πρωτοποριακό που έκαναν, το Lens Protocol, είναι ότι μπορείς να πάρεις αυτό το social graph που λέμε μαζί σου. Δηλαδή οι χρήστες που σε ακολουθούν και ακολουθείς, δεν θα τους ξαναψάξεις από την αρχή σε μια άλλη εφαρμογή. Δηλαδή το Lens Protocol ήταν το πρώτο που είχε αυτή την Μισό ιδέα. λεπτό, Λέει, να ρωτήσω okay, κάτι. Πού θα τα πας αυτό το graph, αυτά τα connections? Κάνω τώρα ένα λογαριασμό καινούριο σε ένα κοινωνικό δίκτυο που επικεντρώνεται στις φωτογραφίες, σαν το Ναι, Instagram. Και θα ψάξω να βρω τους ανθρώπους που ξέρω και ακολουθώ στο Twitter. μάλιστα. Μετά θα βγει αύριο μεθαύριο μια νέα πλατφόρμα που θα είναι σαν το TikTok. Θα είναι δηλαδή προσανατολισμένη σε βίντεο, μικρά βιντεάκια, γρήγορα, οι ρυθμοί, ξέρεις, μοντέρνοι, χωρίς πολύ κείμενο, να δεν θέλω να διαβάζω. Θέλω κάτι να ξέρεις, να βλέπω σαν το TikTok, να περνάω καλά. Ενοποιεί λοιπόν Και πάλι θα τις ψάξω να κοινότητες. βρω ποιος χρήστες ακολουθούσε στο Instagram, ποιος χρήστες ακολουθούσε στο Facebook, ποιος χρήστες, και είναι φίλοι μου. Και πάλι από την αρχή να τους βρω και να τους κάνω follow. Ναι. Αυτό το πράγμα είναι το social graph. Και το Lens Protocol βασίζεται σε αυτή τη λογική, ότι εμείς είμαστε ένα πρωτόκολλο. Και υπάρχουν πάνω σε αυτό το πρωτόκολλο διάφοροι clients μετά. Ένας client μπορεί να επικεντρώνεται στο βίντεο, ένας άλλος client μπορεί να επικεντρώνεται στο κείμενο, άρα να έχεις κάτι σαν microblogging. Ναι. Ένας άλλος, ξέρω εγώ, να επικεντρώνεται στη μουσική, οπότε εκεί μπορείς να ανεβάσεις, παίζεις την κιθάρα σου και σε ακούνε και σαν το Spotify, ξέρω εγώ, αλλά decentralized. Οπότε αυτό ήταν το έβριμα του Lens, ας πούμε, ότι ναι, ακολουθείς έναν μια φορά και μετά, ανάλογα με το καινούριο client που θα δοκιμάσεις, θα είναι ειδική. Δεν χρειάζεται να τον ξαναβρεις και να τον ξανακάνεις follow ή να τον ξανακάνεις block. Είναι ενδιαφέρουσα περίπτωση χρήσης αυτή, αλλά για μένα το θέμα το τελικό είναι ότι θα πρέπει να βρούμε αλυσίδες συναλλαγών και νομίσματα τα οποία να μπορούν να είναι φθηνά και γρήγορα. Αν δεν είναι φθηνό και γρήγορο το δίκτυο που θες, το δίκτυο που χρησιμοποιεί το κοινωνικό δίκτυο, το αποκεντρωμένο, θα είναι πάρα πολύ ακριβό στη χρήση. Αυτό είναι ένα μεγάλο θέμα για μένα. Και βέβαια η μόνιμη αποκεντρωμένη αποθήκευση όλων αυτών των πληροφοριών. Θα πρέπει λοιπόν το κοινωνικό δίκτυο αυτό να συνδέεται με κάποια πλατφόρμα τύπου Filecoin, που έχει φθηνή αποθήκευση, ώστε από πίσω όλα αυτά να αποθηκεύονται αποκεντρωμένα και πιο σωστά. Εντάξει, υπάρχουν κάποιες προσπάθειες, είναι πολύ ανώριμα ακόμα τα κοινωνικά δίκτυα τα αποκεντρωμένα, έτσι. Αν δούμε την κεφαλαιοποίησή τους, θα δούμε ότι το μεγαλύτερο είναι κάπου στη θέση 200, κάτι τέτοιο είχα δει πριν. Είναι ακόμα μικρά και αναπτύσσονται. Το θέμα είναι ένα άλλο. Πώς θα πάρουν τον κόσμο από το Facebook και από το Twitter? Πώς θα φύγει ο κόσμος? Θέλουν πολύ διαφήμιση, θέλουν πολύ promotion? Εξαρτάται. Υπάρχουν κοινωνικά δίκτυα αποκεντρωμένα που προσφέρουν κάτι που δεν έχει το Twitter. Για παράδειγμα, δεν λογοκρίνουν. Άρα, αν είσαι η αντιπολίτευση του Ερντογάν και θες κάπου να τα γράψεις τα αποθυμένα σου, θα πας κάπου που σε αφήνουν να γράψεις. Ή ακόμα και τον Τραμπ είχαν αποκλείσει. Ελευθερία του λόγου. Η ελευθερία του λόγου δηλαδή
Αλλά αυτό προφανώς δεν θα το σκεφτούμε εμείς που δεν μας ενδιαφέρει η ελευθερία του λόγου, γιατί δεν μας τα απαγόρευσε κανείς να μιλάμε. Αυτό θα το σκεφτούν και θα το νιώσουν στο πετσί τους αυτοί που ζουν, ξέρω εγώ, στην Κορέα, την κακή Κορέα, όχι την καλή. Ναι. Διάφοροι που έχουν απόψεις που για τον περισσότερο κόσμο θεωρούνται περίεργες και δεν βρίσκουν κάπου χώρο να τα πούνε, όπως αυτός ο Άλεξ Τζόνς, ξέρω εγώ. Και τέλος πάντων, άνθρωποι που ζουν σε απολυταρχικά καθεστώτα που απαγορεύουν τη χρήση του, όπως η Κίνα. Η Κίνα δεν έχει Twitter. Η Κίνα έχει το δικό της social. Ναι, οι whistleblowers, άνθρωποι που θέλουν να μιλήσουν για κάτι. Ή σαν το Ναι, σαν το Snowden, θέλει να μιλήσει για κάτι άσχημο που έκανε κάποια κυβέρνηση. Πρέπει να υπάρχει πάντα η δυνατότητα για ελευθερία του λόγου, αλλά και η υπερβολική ελευθερία του λόγου οδηγεί σε διάφορα περίεργα μονοπάτια. Όπως είπα, ας πούμε, παιδική πορνογραφία, υλικό παράνομο, όλα αυτά τα περίεργα, έτσι. Εγώ πιστεύω ότι αυτά θα αυτορυθμιστούν μόνο τους. Δηλαδή, υπάρχει μια λεπτή ισορροπία. Από τη στιγμή που λες ότι δεν λογοκρίνω τίποτα, δεν πρέπει να λογοκρίνεις τίποτα. Ναι. Αλλά ίσως να μπορεί ο χρήστης να διαλέξει ποιους θα ακολουθήσει και να φιλτράρει αυτά τα πράγματα, να δίνεις δυνατότητα να φιλτράρει κάποιος αυτά. Ναι, ή να μπορεί ο ίδιος ο χρήστης τέλος πάντων να φιλτράρει ό,τι θέλει. Υπάρχουν και κάποια συστήματα που εντοπίζουν κακές εικόνες τέτοιες που είπαμε και τις αφαιρούν, ας πούμε. Να είναι κάποιο επιπρόσθετο σύστημα ανάλογα με τις προτιμήσεις του χρήστη, ας πούμε, για το αν θέλει να βλέπει γκορ, βία και τα λοιπά, ας πούμε. Οτιδήποτε, ναι. Εγώ λοιπόν χρησιμοποιώ το Noster, να σας πω λίγο γι' αυτό. Βεβαίως. Το Noster τι είναι? Είναι ένα πρωτόκολλο και αυτό, δηλαδή δεν είναι μια εφαρμογή, δεν είναι ένα app που το κατεβάζω, είναι ένα πρωτόκολλο, σαν το Bitcoin. Και πάνω σε αυτό το πρωτόκολλο ισχύουν αυτές οι αρχές που έλεγα πριν για το Lens, δηλαδή μπορεί οποιοσδήποτε να κάνει μια εφαρμογή για κείμενο, να γράφει εκεί τις απόψεις του, ξέρω εγώ, ή να γράφει reviews για ταινίες, σαν blogging. Μπορεί κάποια άλλη εφαρμογή να ακολουθήσει το Twitter μοντέλο, να έχει μικρά μηνυματάκια με όριο καιρό στους χαρακτήρες ή κάτι τέτοιο. Μπορείς να έχεις κάτι αντίστοιχο με το YouTube, όπου θα ανεβάσεις δηλαδή βίντεο και θα μπορούν από κάτω χρήστες να σχολιάζουν και να βλέπουν αυτά τα βίντεο. Το καλό με το Noster, καταρχήν τα αρχικά του σημαίνουν Notes and Other Stuff Transmitted on Relays. Είναι λίγο πολύ geeky τίτλος, ναι. Δηλαδή είναι σημειώματα. Αυτά τα σημειώματα μπορεί να έχουν κείμενο, εικόνα, ήχο, βίντεο, ό,τι θες. Είναι σημειώματα όμως, είναι δηλαδή αρχιάκια μικρά. Και γίνονται αυτά, μεταφέρονται όχι μέσω ενός κεντρικού υπολογιστή. Δεν υπάρχει κάποια εταιρεία από πίσω. Υπάρχουν αυτά τα relays. Relays είναι υπολογιστές, τέλος πάντων, που τρέχουν αυτό το πρωτόκολλο. Και μπορείς εσύ με έναν client, με μια εφαρμογή που θα χρησιμοποιεί αυτό το πρωτόκολλο, να αποστάρεις, να στείλεις δηλαδή τις σημειώσεις στο δίκτυο και αντίστοιχα να διαβάσεις σημειώσεις των άλλων χρηστών στο δικό σου client. Okay. Και το καλότερο που έχει αυτό το Noster, ισχύουν όλα αυτά που είπαμε, δεν είναι ελεύθερο, δεν μπορεί να το λογοκρίνει κανείς, γιατί δεν είναι ένας άνθρωπος από πίσω. Είναι open source, υπάρχει δηλαδή κώδικας που μπορεί οποιοδήποτε προγραμματιστής να πάει και να συνεισφέρει σε αυτόν τον κώδικα, να τον εμπλουτίσει ή να δει τι ακριβώς κάνει. Και χρησιμοποιεί και έχει και ένα νόμισμα για το δίκτυο αυτό το κοινωνικό. Και αυτό το νόμισμα δεν είναι ένα νόμισμα που το κόψανε, που το φτιάξαν αυτοί για το δικό τους, για το Noster. Το νόμισμα που χρησιμοποιεί είναι το Bitcoin. Και μάλιστα είναι SATS στο Lightning Network. Άρα, στο Noster μπορείς να χρησιμοποιήσεις Bitcoin, είναι ενσωματωμένο μέσα στο πρωτόκολλο, δεν χρειάζεται δηλαδή να κάνεις κάτι έξτρα. Ήδη από τη γέννησή του έχει ενσωμάτωση με το Lightning Network και τα σατώσεις. Και κάθε like που μπορείς να κάνεις, αν θες, υπάρχει το like και υπάρχει και το zap που το λένε αυτοί στο Noster. Που μπορείς να στείλεις δηλαδή στον άλλο χρήστη ένα μικρό κομματάκι μερικά σατώσεις. Αυτό. Αν θέλετε να το δείτε, υπάρχει μια εφαρμογή που η καλύτερη που χρησιμοποιώ εγώ τουλάχιστον λέγεται primal.net. Είναι διαθέσιμη και στον υπολογιστή και σε κινητά iPhone και σε κινητά Android και παντού. Primal.net. Είναι ένας client, δηλαδή είναι μια εφαρμογή που χρησιμοποιεί αυτό το πρωτόκολλο. Κάνεις ένα λογαριασμό, πάλι βασίζεται σε ιδιωτικό κλειδί και δημόσιο και ξεκινάς. Ασχολείσαι, το βλέπεις και αν σ' αρέσει. Και μοιάζει και πάρα πολύ με το Twitter η μορφή του, έτσι. Είναι σαν να βλέπω το Twitter, ας πούμε. Οκ, ωραίο.
Προφανώς, είναι σαν το Twitter και λειτουργεί τώρα. Δεν είναι θα βγάλουμε ένα κοινωνικό δίκτυο, θα το κάνουμε αυτό στο μέλλον και μεγάλα σχέδια και λόγια μόνο. Λειτουργεί τώρα, σήμερα. Μπορεί οποιοδήποτε θέλει να το χρησιμοποιήσει. Υπάρχει και κάποιος αλγόριθμος ο οποίος σου προτείνει ανθρώπους σχετικούς με αυτά που κάνεις like και τα λοιπά. Αυτό ακριβώς είναι ο μεγάλος πόνος του Nostr. Ο αλγόριθμος υπάρχει στο Twitter. Γιατί? Γιατί επειδή το Twitter και ο Elon θέλει να σου προωθήσει διαφημίσεις. Άρα θέλει να σου προωθήσει ανθρώπους και posts που έχουν ενδιαφέρον. Θέλει να σε τσιγκλίσει. Θέλει να σου δείξει, παράξενα πράγματα που θα σε κάνουν να κάνεις comment. Δεν υπάρχει αλγόριθμος σε αυτό το πράγμα. Γιατί δεν το φτιάχνει ένας άνθρωπος. Δεν το φτιάχνει μια ομάδα. Οπότε αυτή είναι και η δυσκολία του. Ότι είναι δύσκολο να ανακαλύψεις καινούριους χρήστες. Πρέπει δηλαδή να ακολουθήσεις πολύ κόσμο. Μάλιστα. Και επειδή είναι όλα φιλτράριστα, πρέπει να βρεις, ανάλογα με τα ενδιαφέροντά σου, ανθρώπους να ακολουθήσεις. Μάλιστα. Αυτά. Βλέπω ότι κάποιος έχει ζητήσει να μιλήσει. Ναι. Θες να πούμε κάτι άλλο ή να δώσουμε Όχι, δώσε το λόγο. Στο τέλος, παιδιά, πάντα δίνουμε το λόγο. Δώσε το λόγο στον κύριο. Τζον Άπο, είσαι εδώ? Πες μας το σχόλιο σου αν θες. Και αυτά, εγώ έχω ενθουσιαστεί με το Nostr και το προτείνω και πηγαίνω προς τα εκεί όλο και περισσότερο. Ενδιαφέρον είναι, ναι. Εκεί θα... Λοιπόν. Να πω και κάνα δυο ακόμη πραγματάκια. Αυτό φτιάχτηκε από έναν ανώνυμο, όπως και το bitcoin φτιάχτηκε, όχι ανώνυμο ακριβώς, έναν ψευδώνυμο. Ξέρουμε ποιος είναι, λέγεται Fiat Jeff, αυτός ο άνθρωπος που το έφτιαξε, αλλά δεν ξέρουμε το πραγματικό του όνομα, δεν έχει αυτός καμιά σχέση από εκεί και πέρα, δεν αποφασίζει αυτός. Απλά αυτός ήταν ο πρώτος που είχε αυτή την ιδέα ότι θα κάνουμε ένα κοινωνικό δίκτυο που θα βασίζεται σε relays και όχι σε άλλη δομή. Μάλιστα. Πολύ ενδιαφέρον. Και ο Jack Dorsey έδωσε 4 BTC σε αυτόν τον κυριούλη για να αναπτύξει το πρωτόκολλο και να κάνει αυτή την ιδέα του πραγματικότητα και να το φτιάξει. Και όντως, δηλαδή έκανε μια δωρεά ο Jack Dorsey του Twitter, του πρώην Twitter, και έτσι ξεκίνησε και δημιουργήθηκε αυτό το πράγμα. Και τώρα προφανώς υπάρχει μια μεγάλη κοινότητα, μια ομάδα προγραμματιστών που το συνεχίζουν. Μάλιστα. Άνοιξε και εσύ, Γιάννη, να μας πεις δύο πράγματα. Πρέπει να πατήσεις το κουμπάκι για να ανοίξει το μικρόφωνο. Υπάρχει κάπου στην εφαρμογή εκεί. Προς το παρόν το βλέπω κλειστό εγώ. Σε μένα μιλάς? Ναι, κύριε Γιάννη, γεια σας. Καλησπέρα, τι κάνετε? Καλησπέρα, μια χαρά, εσείς? Καλησπέρα. Καλά είμαι και εγώ, πρώτη φορά στο live σας, πρώτη φορά στην κρυπτοκοινότητα και καινούριος στους MetaDudes από τον Γιάννη τον Ταστερίδη. Μπήκα μέσα, πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά, πρωτόγνωρα για μένα. Πολλά από αυτά που και στα live που κάνετε και τώρα σε αυτό δεν τα γνώριζα και τα αγνοούσα. Συγχαρητήρια, να συνεχίσετε έτσι και να μας παρέχετε τόσο απλόχερα αυτή τη γνώση που έχετε συσσωρεύσει όλοι σας. Ευχαριστούμε πολύ για τα καλά σας λόγια. Να είστε καλά. Γενικότερα προσπαθούμε να χτίσουμε κοινότητες ομοειδεατών, ανθρώπων που σκέφτονται με τον ίδιο τρόπο και να αναπτυχθούμε όλοι μαζί χέρι-χέρι. Είμαστε εδώ να βοηθήσουμε ένας τον άλλο. Σας ευχαριστώ πολύ και για την αποδοχή και για το live εδώ πέρα. Πολύ γνώση. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, εμείς ευχαριστούμε. Θέλατε να πείτε κάτι για τα κοινωνικά δίκτυα? Όχι, γιατί είναι όλα πρωτόγνωρα. Εγώ πρώτη φορά άκουσα ότι υπάρχουν πάνω σε blockchain, ας πούμε, και σε αλυσίδες κάποια κοινωνικά δίκτυα. Εγώ πέρα από τα κοινωνικά δίκτυα που χρησιμοποιούμε τα κλασικά. Ναι, που χρησιμοποιούμε όλοι. Εγώ προσωπικά δεν ήξερα ότι υπάρχουν αυτά. Τώρα πρώτη φορά το ακούω. Και είμαι πολύ χαρούμενος για αυτή τη γνώση που μου δίνετε. Ωραία, να είστε καλά. Μάλιστα, οπότε, παιδιά, βλέπετε ότι στην ουσία στα κρυπτονομίσματα δημιουργείται όλο το παραδοσιακό οικονομικό σύστημα και όλες οι υπηρεσίες που έχουμε γύρω από αυτό το παραδοσιακό οικονομικό σύστημα δημιουργείται τώρα αποκεντρωμένα. Δημιουργούνται νέες, δημιουργείται ανταλλακτική οικονομία, 1002 πράγματα φτιάχνουμε. Κάθε μέρα υπάρχει και κάτι καινούριο. Εγώ είμαι στα κρύπτο, είπαμε, από το 2015, κάθε μέρα διαβάζω και κάθε μέρα βρίσκω νέα πράγματα. Υπάρχουν πάρα πολλές πληροφορίες, πάρα πολλές νέες τεχνολογίες που αναπτύσσονται
και βοηθάνε πάρα πολύ στην οικονομική ανεξαρτησία, στην αποφυγή της λογοκρισίας, στο να μπορέσουμε τελικά να ανεξαρτητοποιηθούμε και να γίνουμε ελεύθεροι όπως πρέπει να είμαστε. Ένα σχόλιο βλέπω εδώ που έγραψε ο Nick Kay, ότι το Nostr λέει έχει και marketplace. Ναι, είναι αυτό που λέγαμε, ότι έχει διάφορες μορφές. Τι μπορείς να βάλεις εκεί πάνω. Μπορείς να βάλεις μικρό κειμενάκι σαν το Twitter, μπορείς να βάλεις πιο μεγάλο σαν blog, και στο marketplace προφανώς μπορείς να αγοράσεις κάποια πράγματα. Δεν το έχω δει. Μάλιστα, αυτό, είναι ούτε εγώ το αλήθεια. ήξερα. Λέει εδώ Nostr Assets. Και αυτό είναι το σημαντικό, ότι ο Ναι. καθένας φέρνει την πληροφορία που έχει να τη συζητήσουμε, να τη δούμε. Έτσι, δεν είμαστε θεοί εδώ να τα ξέρουμε όλα. Έτσι, έχουμε κάποιες πληροφορίες, αλλά έχουν και άλλοι άνθρωποι. Γι' αυτό χτίζουμε κοινότητες. Για να μοιραστεί καλύτερα πληροφορία. Και να βρούμε νέα πράγματα μαζί όλοι. Και εμείς δεν είμαστε ειδικοί, εννοείται ότι μοιραζόμαστε τα πράγματα που έχουμε ήδη ανακαλύψει σε αυτούς που δεν τα έχουν ανακαλύψει ακόμα. Και το ανάποδο. Έχω αφήσει και ένα σύνδεσμο για το Discord server. Όποιος θέλει να μπει και εκεί και στους MetaDudes, παιδιά, γίνεται πολύ καλή δουλειά. Λοιπόν, το Nostr έχει marketplace. Ναι, γράψτε, παιδιά, αν θέλετε κάποια ερώτηση σε σχέση με αυτά που ακούσατε. Υπάρχει κι άλλο request? Όχι, δεν βλέπω κάτι. Ψέματα. Όχι. Τέλος πάντων, ναι. Λοιπόν, ψάξτε τα. Υπάρχει ολόκληρη κατηγορία. Παράδειγμα, κάποια νομίσματα, ας πούμε, κάποια δίκτυα. Το Mask, το DSO, το Leaks, το Cyber, το ALI, το RSS3. Το καθένα κάνει διαφορετικά πράγματα. Το INSP, Inspect, το LimeWire, LMWR, το Cryptocurrency Moons, που λέγεται Moon του Reddit. Θα βάλω και εδώ πέρα ένα link να τα δείτε πιο αναλυτικά. Βέβαια, το καθένα κάνει τελείως διαφορετικά πράγματα, έτσι. Δεν είναι αποκλειστικά κοινωνικά δίκτυα. Έχουν διάφορες... Και έχουν και το δικό τους νόμισμα, Ναι, έχουν και το δικό τους νόμισμα. Δεν βασίζονται στο bitcoin. Το έβαλα εδώ στη συζήτηση. Λοιπόν, αυτά νομίζω. Θες να πεις κάτι άλλο, Χριστίνα? Όχι. Αν δεν έχουμε και κάποια ερώτηση, κάποιο άλλο σχόλιο, μπορούμε να το κλείσουμε. Short and sweet. Ναι, ναι. Για τον Nostr, αν κανείς θέλει να με ακολουθήσει, έχω ένα περίεργο μακρινάρι εδώ πέρα στο Twitter, στο προφίλ μου. Θα δείτε ένα NPub. Αυτό σημαίνει N από το Nostr, Pub από το Public Key και μετά μια διεύθυνση. Αυτό είναι ουσιαστικά το username μου και όλοι έχουν ένα τέτοιο μακρινάρι σαν αναγνωριστικό για να με βρείτε στο Nostr. Οπότε όποιος θέλει να κατεβάσει το primal.net, ψάξτε με και μπορούμε να τα λέμε και από εκεί. Υπάρχει και σε web κατευθείαν, θα μπω κι εγώ ίσως, θα δούμε τώρα. Το έχω κρατήσει εγώ σε λεωδίκη, δεν το ξέρω το Primal. Οπότε δείτε τα παιδιά κι αυτά, γιατί χρειάζεται να έχουμε ελευθερία του λόγου τουλάχιστον, έτσι. Και να έχουμε και εναλλακτικές, έτσι. Το Twitter είναι το καλύτερο, είπαμε ειδικά για αυτό το πράγμα που θες τώρα, την πληροφορία του τι γίνεται γύρω σου, αλλά ναι, ας έχουμε και μια εναλλακτική, δεν πειράζει. Δεν είναι κακό, ναι, γιατί δεν είναι ανάγκη να είναι όλα μονοπόλια. Είναι δύσκολη και περίεργη καιρή και θέλει προσοχή όλο αυτό. Να έχουμε τουλάχιστον τη δυνατότητα να μιλάμε και να συζητάμε χωρίς να λογοκρινόμαστε. Τα βασικά, ας πούμε. Και δεν είμαστε... Και να το έχουμε ήδη ανακαλύψει. Να μην ψάχνουμε, δηλαδή, αφού μας συμβεί το κακό, αφού μας μπλοκάρουν ή αφού μας διώξουν, ξέρω εγώ, ή μας κάνουν lock το λογαριασμό, να δούμε τι κάνουμε τώρα. Ας έχουμε δει τι εναλλακτικές υπάρχουν εκεί έξω. Δεν είναι κακό. Ωραία. Αυτά προς το παρόν, κυρίες και κύριοι. Ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε και θα τα ξαναπούμε στο επόμενο. Έτσι, Είμαστε καλά, ευχαριστούμε. Κάθε Πέμπτη, 9 η ώρα. 9 η ώρα, ναι. Ναι, κατά τις 9. Κατά τις 9, ναι. Γεια σας. Γεια σας.